Άθεσβελ λοιπόν 250 από τη Euromotors. Για να το δούμε από πιο κοντά. Κινητήρας GN Suzuki Rivaldo 23 ύπους, φοβερή απόδοση. Μπροστινό σύστημα upside down με πολύ μεγάλο δισκόφρενο, 330. Ζάντα αλουμινίου, τρομερά προσεγμένη. Μεταλλικά φτερά, παλιού στυλ εξάτμιση. Όντως είναι το Athensville 250. Μάλιστα, πολύ ωραία. Είμαστε στην αρχή ακόμα. Έχουμε κάνει 1300 χιλιόμετρα με τη μηχανή. Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι και από το κινητήριο. Πολύ ωραίο δηλαδή. Σχετικά αφόρητη λειτουργία. Εξάτμιση, μηχάνικα, και το κλασικό, και το δισκόφρενο. Βάθος 250. Ήχος του μονοκίνητρο, χρωματισμό, δεν το συζητάμε, καφές έλαφε το πορτοκαλί χρώμα. Γενικά μια πάρα πολύ καλή πρόταση από την Euromotors. Το Athensville 250. Αλλά μιλάμε αυτός ο μπάσος ήχος του Ρολαντί, είναι το κάτι άλλο. Λοιπόν, συνεχίζοντας με το Athensville 250, να δούμε ότι μέσα στην πόλη είναι πάρα πολύ ευέλικτο, σαν να οδηγήσει ένα παραπεί, ας το πούμε, 250 κυβικών. Έξω δε από την πόλη έχει μια σταθερότητα αξιοσημείωτη. Η μηχανή δεν είναι στην κατανάλωση πάρα πολύ οικονομική και μας έχει αφήσει πολύ ικανοποιημένους. Ας την ξαναδούμε λιγάκι τώρα να δουλεύει, και για τους φίλους που δεν είχαν την ευκαιρία να τη δουν από κοντά. Είναι πραγματικότητα ότι ο ήχος αυτός του Ρελαντί είναι όντως πολύ ικανοποιητικός. Μια πραγματικά κλασική μοτοσυκλέτα με ακόμα και κλασικό ήχο. Οι χρωματισμοί της και το φινίδισμά της πάρα πολύ αξιοσημείωτοι. Γενικά έχει γίνει από ό,τι φαίνεται προσπάθεια σε κάθε λεπτομέρεια. Εκκινητήρας τη Suzuki GN από τότε έχει αρχίσει, φτιαγμένος βέβαια στην Κίνα, τρομερά αξιόπιστος και πάρα πολύ ελαστικός. Στις δεπρίζες του κτλ. Μας έχει αφήσει πάρα πολύ ικανοποιημένους εντός και εκτός πόλης. Λοιπόν, πιστεύω μια παρουσίαση που άξιζε το κόπο, έτσι, για να δουν και όσοι βρίσκονται και εκτός Αθηνών ενδεχομένως την καινούργια μοτοσυκλέτα. Φώτα ημέρας για μεγαλύτερη ασφάλεια, όπως επιτάσσουν οι τελευταίες προδιαγραφές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γενικά απολαύστε μοτοσυκλέτα, απολαύστε οδήγηση. Athensville 250. Ωραίος ήχος, έτσι. Πάμε. Πήγαμε. Go Euromotors.